The verb I know someone. Γνωρίζω. Γνωρίζω. I know. Γνωρίζω. Γνωρίζω. You know, singular. Γνωρίζεις. Γνωρίζεις. He, she, or it knows. Γνωρίζει. Γνωρίζει. We know. Γνωρίζουμε. Γνωρίζουμε. You know, plural form. Γνωρίζετε. Γνωρίζετε. They know. Γνωρίζουν. Γνωρίζουν. Γνωρίζω with personal pronouns. I know. Εγώ γνωρίζω. Εγώ γνωρίζω. You know, singular. Εσύ γνωρίζεις. Εσύ γνωρίζεις. He, she, or it knows. Αυτός γνωρίζει. Αυτή γνωρίζει. Αυτό γνωρίζει. We know. Εμείς γνωρίζουμε. Εμείς γνωρίζουμε. You know, plural form. Εσείς γνωρίζετε. Εσείς γνωρίζετε. They know. Αυτοί γνωρίζουν. Αυτές γνωρίζουν. Αυτά γνωρίζουν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.